Φυσικά. Έχουμε και έπαθλο, Ωραία. Λοιπόν, ας έρθουν οι επικεφαλείς των ομάδων εδώ. Κάντε λίγο άκρη να τα βλέπουμε όλα. Εδώ είναι 4 χάρτες. Εδώ μέσα. Δεν ξέρω ποιος είναι ποιος και τι. Διαλέγουν ένας-ένας. Αλφα ομάδα. Β. Γ. Ωραία. Πηγαίνετε και λύστε, ανοίξτε, νίκη. Σήκω λίγο πάνω σε που διαβάζεις ωραία και διάβασέ το να τα ακούσουμε αυτό το πράγμα λίγο. Διάβασέ το λίγο. Εκεί προς όλους. Για πάμε. Ο διάσημος πειρατής των 7 θαλασσών, Καπετονοζούζουνας, έκρυψε κάποτε σε ένα μικρό νησάκι του Ειρηνικού, το οποίο και το ονόμασε Ζουζουνονήσι, ένα θησαυρό. Έφτιαξε για ασφάλεια μήπως πέσει σε όλους τους πειρατές 4 χάρτες. Ο ένας είναι αληθινός, οι άλλοι παραπλανητικοί. Όμως μετά από τόσα χρόνια τους μπέδεψε και αυτούς. Ήλπιζε να βρει στο νησί ένα μικρό βράχο που είχε καταφέρει να σπρώξει στην πάνω του χαμένου στο θησαυρό. Αλλήμον όμως, όταν έφτασε στο νησί, το βραχάκι έλειπε. Το μόνο που κατάφερε να θυμηθεί είναι ότι το σημείο που έδωσε στο θησαυρό απέχει 40 βήματα από το μοναδικό φύγημα του νησιού. Απελπισμένος γύρισε στον τόπο. Ο γιος του, το μικρό Ζουζούνι, υποσχέθηκε στον πατέρα του ότι θα βρει το θησαυρό. Δεν ξέρει όμως τα μαθηματικά που ξέρει. Απευθύνει λοιπόν αίτηση σε εσάς, τα Ζουζούνια φίλους του, να τον βοηθήσετε και σας υπόσχεται μερίδα από το θησαυρό. Μπορείτε να βρείτε το σωστό χάρτη. Πολύ ωραία. Τώρα, θέλω μία η ομάδα να μου πει τα στοιχεία του χάρτη που έχει. Έλα το σου. Λοιπόν, ομάδα Α. Διαλέξατε το χάρτη νούμερο 102. Αλφα β πόσο. Την άλλη. Αλφα β 3. Ωραία. Β γάμα. 4. Ναι. Γάμα δέλτα. 6. Ναι. Δέλτα ε. 8. Ε ζ. 12. Ζ η. 16. Ωραία. Η ομάδα Α ξεκινάει να δουλεύει. Ομάδα Β. Τα στοιχεία σας. Στην πίσω μεριά όπως θέλετε. Δεν υπάρχει πρόβλημα εκεί. Χάρτη νούμερο 1. Πες μου. Αλφαβήτα. 3. Ωραία. Βήτα γάμα. 4. Ναι. Γάμα δέλτα 6. Ναι. Δέλτα 6 Ναι. Κάποια πολύ. Ναι. 12. Πολύ ωραία. Η ομάδα γάμα. Το χάρτη νούμερο 4. Λοιπόν, στοιχεία. Αλφα β 3, β γάμα 4. Ναι. Γάμα δέλτα 6. Δέλτα ε 8. Ναι. Έψιλον β 18. Ναι. Τα είτε 24. Ωραία. Η ομάδα δέλτα. Έχετε το χάρτη. 3. Νούμερο 3. Έτσι προφανώς. Πέστε μου στοιχεία. Αλφα β 3. Ναι. Β γάμα 4. Ναι. Γάμα δέλτα 6. Ναι. Δέλτα ε 8. Ναι. Έψιλον ζ 15. Ναι. Β 20. Πολύ ωραία. Λοιπόν, προσέξτε λίγο τι θα πω. Η νικήτρια ομάδα, αυτή δηλαδή που θα βρει το χάρτη με τα 40 βήματα, για να μην το λείψουμε πριν την ώρα του το παιχνίδι, να μιλήσει τελευταία παρακαλώ, όποια είναι. Έτσι. Δηλαδή, μία ομάδα που θα τελειώνει, θα σηκώνει χέρι με επικεφαλής να μου πει πόσο βρήκε το ΑΓ, πόσο βρήκε το ΓΕ, το ΕΙ και το ΑΓ του. Αλλά παρακαλώ η ομάδα η νικήτρια τελευταία να μιλήσει, όχι πρώτη. Εντάξει, δουλεύετε. Τώρα με βάση τα στοιχεία που τους έδωσε, έχει κι άλλες κοπές, έχει ΑΓ, έχει ΑΒ, ναι, είναι το ΑΒ και το ΒΓ, αυτοί θα υπολογίσουν το ΑΓ.
με βάση μαθηματικά. Και το γάμμα έτσι και το έτσι θα τα προσθέσουν αυτά και όποιος κάνει ότι είναι τα 40 βήματα που λέει, αυτός είναι ο σωστός χάρτης. Αλλά πρέπει να κάνουμε μαθηματικά επιλογισμό. Σκρυπερό. Δεν έβγαλε φέτος. Που μαζεύτηκαν, να σου πω. Α, και εσύ δεν είσαι εκεί. Ξέρω. Δεν πήγες. Μισό. Πας στον πίνακα, τα έχετε στο τοίχο, τα έχετε κάνει στα μαθηματικά. Στα καλλιτεχνικά. Δεν σ' άρεσε. Τους έχω κάνει. Για χαρά. Τους έχω δώσει όλες τις είσαστε η ομάδα Γ. Έτσι. Λοιπόν, βρήκατε το ΑΓ πόσο? 5. Ωραία. Βρήκατε το Γ δέλτα 10 και βρήκατε και το ε μάλιστα. Σύνολο 45. Λοιπόν, όντως, πράγματι αυτά είναι ο χάρτης. Αυτά είναι τα νούμερα που βρήκε η ομάδα αυτή. Η ομάδα αυτή δεν είναι νικήτρια, δεν έχει τον τυχερό χάρτη, αλλά να συγχαρούμε όλοι μαζί την ομάδα αυτή. Γιατί η υπολογισμή της ήταν πολύ σωστή. Λοιπόν, μπορεί ο χάρτης αυτός να μην είναι ο σωστός, βάζουμε όμως ένα σύμβολο. Ναι, ναι. Λοιπόν, έχουμε τελειώσει. Ωραία. Τέλειωσε και η ομάδα Β, έτσι. Ωραία. Πέστε μου πόσο βρήκατε το ΑΓ. Ωραία. Το ΓΕ. Ωραία. Και το ε. Ωραία. Σύνολο 30. Λοιπόν, και αυτή η ομάδα δεν έχει το σωστό χάρτη, αλλά πάλι και αυτή την ομάδα γιατί έκανε σωστά τις πράξεις. Ωραία. Τέλειωσε άλλη ομάδα. Η πρώτη. Τελειώσατε. Ωραία. Πάμε. Ναι. 5. Γάμα ε10. Ωραία. Ε ήτα 20. Ωραία. Και βγάλε άθροισμα. 34. Λοιπόν, ούτε αυτή η ομάδα έχει το σωστό χάρτη, αλλά και αυτή να τη συγχαρούμε. Αγόρια, τελειώσατε. Έλα, πάμε. Λοιπόν, βρήκαμε το ΑΓ. Ναι. Πού είναι? 25. Δεν βρήκατε 25. 25. Ναι. Το Γ το βρήκαμε 10. Ωραία. Και το ε 25. Και το άθροισμά σας είναι? 40. Λοιπόν, δεν ξέρω πώς συμβαίνει και πάντα ο τυχερός χάρτης είναι αυτός που μένει τελευταίος. Όσες φορές το έχουν κάνει αυτό. Λοιπόν, τώρα ετοιμαστείτε εδώ το μικρό ζουζούνι σας υποσχέθηκε μερίδιο του θησαυρού. Λοιπόν, ποιος είναι ο επικεφαλής της ομάδας? Λύσε το λόγο. Πρόσεχε, θα πεταχτεί. Πρόσεχε, θα πεταχτεί. Θα πεταχτεί έξω. Πρόσεχε. Στο παγκάζει το δάχτυλο. Είναι πραγματικά μερίδιο του θησαυρού.
υποσχέθηκε, μπορείτε να το δείτε. Και αυτά τρώμε όλα μήνυμα. Προσέξτε τώρα. Λοιπόν, είναι άφθονα και είναι για όλους, φτάνουν για όλους. Μην τα φάτε εσείς μόνο, θα φάτε τελικά. Λοιπόν, τα αφήνω για να τα δώσουμε μετά. Λοιπόν, να μην χάσουμε χρόνο τώρα, να περάσουμε στο δεύτερο πράγμα που είναι το θεατρικό. Λοιπόν, ελάτε εδώ, ένας, να κόβουμε και να κολλάμε. Λοιπόν, ρούλα. Άλφα είναι η πρόβα ενός ιατρικού που θα κάνουμε στο σχολείο. Με ένα μαθηματικά. Ας το δούμε. Τι ρόλο παίζει. Αδύνατη εξίσωση. Έτσι λέει. Δεν επιτυχεί. Λοιπόν, αυτό είναι, έχω στείλει ένα 18 σελίδο στο Νευτλίδη Άλφα, το περιοδικό, να δημοσιευτεί. Τίτλος βασικός είναι όταν μιλούν οι αριθμοί. Φτιάξαμε εδώ ένα μίνι θεατρικό από αυτό. Θα παρακολουθήσετε την αδύνατη εξίσωση. Πάρτε θέσεις όπως έχουμε πει. Λίγο πιο μπροστά η εξίσωση, λίγο πιο μπροστά. Λοιπόν, ρούλα, μπαίνεις από την άκρη και λες, εσύ κάθεσαι λίγο εδώ, όπως και εσύ, να κουνήσουμε λιγάκι το φρανείο αυτό, να είσαι κοντά με τα εκεί, έλα λίγο πιο μπροστά εσύ και μετά θα πας πίσω όπως έχουμε πει. Λοιπόν, ωραία. Ρούλα, ξεκινάς. Γεια σας. Είμαι η αδύνατη εξίσωση. Δεν με λένε έτσι επειδή είμαι λεπτοκαμμένη. Θα δείτε παρακάτω γιατί με λένε έτσι. Τώρα θα σας παρουσιάσω αυτούς που με αποτελούν. Το 0, άλλο στο σ, το ίσα και το έξι. Γεια σου, Χοντρούλη! Εγώ μπορεί να είμαι χοντρός, αλλά και εσύ μην νομίζω ότι είσαι ωραίος. Έχεις δει πως πετάει το τσουλούκι σου. Εμένα μπορεί να πετάει το τσουλούκι μου, αλλά αν πέσω στην κατηφόρα, κάπου θα σταματήσω. Ενώ εσύ... Έχεις κανένα πρόβλημα? Ναι. Θες καυγά? Δεν έχω πρόβλημα. Βοήθεια. Αυτή θα έρθουν στα χέρια. Μεγίδρια. Νωρίς ξεκίνησαν τα προβλήματα με αυτή την εξίσωση. Έδειξαν να μην τα βρίσκουν πουθενά και σε τίποτα. Οι αριθμοί που παρακολουθούσαν από απέναντι δεν έμειναν αμέτωχοι. Προσπαθούσαν με κάθε τρόπο να συμβιβάσουν κάπου στην κατάσταση. Πρώτος από όλους κινήθηκε το 1. Στην άκρη όλοι. Εγώ θα το συμβιβάσω. Είμαι ο Άσος, το νούμερο 1 που λένε. Δεν νομίζω ότι μπορείς να το συμβιβάσεις εσύ, αφού 0 επί 1 κάνει 0 και όχι 6. Μετά πήγε το 10ο καλό. Εγώ είμαι το 10ο καλό και τυχερό. Εγώ θα δείτε ότι θα το συμβιβάσω. Ούτε εσύ νομίζω ότι μπορείς να το συμβιβάσεις, αφού 0 επί 10 κάνει 0 και όχι 6. Στη συνέχεια βγήκε μπροστά το 8. Εγώ θα πάω και θα τα καταφέρω. Ποιος μπόρεσε να αντισταθεί στη γοητεία και στην ομορφιά μου? Μέσα δαχτυλίδι έχω. Ούτε εσύ μπορείς να τα συμβιβάσεις, αφού 0 επί 8 κάνει 0 και όχι 6. Οι αριθμοί γρήγορα κατάλαβαν ότι κανένας δεν μπορούσε να συμβιβάσει την κατάσταση. Τα παράτησαν λοιπόν απελπισμένοι και το λόγο πήρε ξανά η αδύνατη εξίσωση. Μα εγώ σας το είπα. Είμαι μία αδύνατη εξίσωση. Τσάμπα λοιπόν παιδεύεστε μαζί μου. Δεν με λένε αδύνατη επειδή είμαι λεπτή. Άλλος είναι ο λόγος. Μαμά, Αλγебρα, πες γιατί. Είναι αδύνατη εξίσωση. Όχι επειδή είναι λεπτή, αλλά επειδή κανένας αριθμός δεν μπορεί να αποτελέσει λύση της. Απλά δεν έχει λύση. Τους ηθοποιούς με τη σειρά που εμφανίστηκαν. Λοιπόν, αδύνατη εξίσωση η Ρούλα Αρμένου. Εξάρι, ο Βασίλης ο Κορονάκης. Μηδενικό, ο Βασίλης ο Βουδέλης. Άγνωστος Χ, η Κωνσταντίνα Άνθη.
ίσον η Ελένη Βουλή, αφηγήτρια η Νίκη Λασπαδάκη, άλγευρα η Ράνια Κροκίδη, άσος η Ευαγγελία Κορονάκη, δεκάρι η Αμαλιρίνα Αλεξοπούλου και οχτάρι η Νατάστα Λευτεριώτη. Να τονίσω λίγο κάτι, ότι για κάτι ενδεικτικό για το βάθος που έχει αυτή η τάξη και τη πολύ καλή συνοχή, το πολύ καλό δέσιμο που έχουμε στα παιδιά, ότι τη Ράνια την επιστρατεύσαμε κυριολεκτικά την τελευταία στιγμή. Το ρόλο της άλγευρας τον είχε πάρει άλλη μαθήτρια. Παρ' όλα αυτά, κατάφερε να ανταπεξέλθει και την ευχαριστώ πολύ. Όπως και όλα τα παιδιά που δώσαν τον καλύτερο τους εαυτό σήμερα. Σας ευχαριστώ.